Γεια σας παιδιά, ένα mini vlog για να σας δείξω μόνο πως κάνει σκύλος μου όταν έρχομαι από βόλτα και τέτοια. Εδώ είμαστε μαζί, τον έχετε δει και σε άλλα βιντεάκια. Τον αγαπάω πολύ, μωρό μου, σε αγαπάω, ναι. Τέλος πάντων, ας μην κακολογούμε. Μυρίζει. Πες κάτι και στα παιδιά. Πες κάτι στους θεατές μας, ρε. Γκρέλι. Και καταρχάς, θα σας δείξω και τον άλλον μισό. Θα σας δείξω γιατί τώρα αυτή την περίοδο για κανένα 2 μήνες θα έχουμε και έναν άλλον, τον Μπρούνο, το Σπέρμις. Τον Μπρούνο που καυγίζει τώρα, επειδή έχει να με δει 1 μέρα ακριβώς. Δείτε. Δείτε εδώ φάτσας. Είναι πολύ παιχνιδιάριδες και δύο. Δείτε. Δείτε τον. Πόσο χάζο είναι. Κοίτα στην κάμερα. Τέλος πάντων. Έχει αρχίσει και φυσάει. Έλεγε ότι γυρνάμε το βίντεο, να σας πω, είναι 3:30 το μεσημέρι και σας κάνω βιντεάκι στο YouTube. Σήμερα θα κάνουμε ένα mini vlog για όσους δεν γνωρίζουν. Mini vlog, Νίκο. Τραβάς κάμερα για να δείξεις τα παιδιά. Να πάρεις εγγραφές και τέτοια, καταλάβατε. Και δεν έχει κάτι. Γυρνάμε το γκάκι. Μικρά δεν μοιάζει. Τέλος πάντων, κάντε ένα like, μια εγγραφή, να συνεχίσουμε να κάνουμε και άλλα τέτοια βίντεο. Τι άλλο, δεν είναι τα ακουστικά μου. Τέλος πάντων, κάντε ένα like, μια εγγραφή, να φτάσουμε τις 125 εγγραφές.